χαίρετε. Πάμε να σηκώσουμε και το άλλο χέρι, το αριστερό, να συνεχίσουμε. Τίποτα. Πάμε να βάλουμε το δεξί χέρι πίσω στην πλάτη μας, στη μέση μας, έτσι. Εδώ. Και αφήστε. Πάμε και το αριστερό πίσω πάλι. Και να κουνήσουμε τα κεφάλια μπας και μαθή. Δεξιά-αριστερά. Δεν μας βλέπει όμως. Μήπως πρέπει να χαμηλώσουμε λιγάκι. Ναι. Είναι ωραίο να φτιάξουμε έναν ωραίο όγκο. Λοιπόν, πέφτουμε στο ένα το γόνατο, πέφτουμε στο αριστερό το γόνατο. Πέφτουμε. Λοιπόν, μας βλέπει τώρα ο Γιώργος. Όχι. Βερονίκη κάτω. Δεν μας βλέπει. Για κουνήσουμε πάλι κεφάλια, μπάτσε. Να κατεβάσουμε και το άλλο το γόνατο. Μπάτσε. Για να κουνήσουμε κεφάλι δεξιά. Πάλι δεν μας βλέπει. Κάτι όμως πρέπει να γίνει. Νομίζω τώρα μας είδε.